πνεύματος ή με τα πάντων εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Μέγαση Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδείς λόγος εξαρκέσει προς ύμνον. Δε χαριγίνεστε αφέλη της πονηρίας από τον Κύριο Πονημό μου, σε ευχαρίσω με την άνωθεν αναγέννηση δίδακος και πνεύματος. Επιφάνηκε τούτο και δώσει μεταποιητή με τις εναθολογιζομένες στο αποθέσιμο των παλαιών άνθρωπων, των φυρώμενων κατά της επιθυμίας απάτης αντίστοιχη των νέων, των ανακαινούμενων κατοικών αποκτήσεων των σταθών, την αγενόμενη σύνθεκτη του τομιώμου του θανάτου σου, του βαπτίσματος, την ονίκη της Αναστάσεως σου γέννητε και φυλάξαντες, την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος και αυξήσαντες την παρακαθή του Κράτους, δέξιντε το βαβείο της ανοπλήσεως και παίρνει τη σώση, της προδοτόκης προγεγραμμένης εν ουρανόηση του Θεού και Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ό,τι πρέπει εσύ δόξα κράτος, τιμή και προσκύνηση σάμα των άρθους πατρί και το Παναγείο και αγαθό και ζωπιός πνεύμα την ημπιαΐ, Ιησούς αιώνας του. Αμήν.
Πνεύματος Αγνήν, ειρήνη πάση, Δέσποτα Κύριο Θεό, ευλογητός ο Θεός, τον φωτίζουν και υγειάζουν πάντα άνθρωπο. Αυτός τον φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρες ο κενήν για τις επιδητήσεις του Αγίου σου Πνεύματος. Αυτός τον φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρες ο κενήν για τις επιδητήσεις του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδο τούτο. Αμήν. Και δώσε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου. Δόξαν σε τον Αγίου σου, και Παναγίου και Κατάστον και Ζωβιού σου, το Αίγματος, ήρθε αγίχε στους αιώνας του αιώνος. Αμήν. Η Βούλη του Θεού Εκατερίνα, Έλενα Γαλλιάσουση στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κρύεται ο δούλος του Θεού Λέανδρος, Έλενα Γαλλιάσουση στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βαπτίζεται η Δούλη του Θεού η Κατερίνα, η σώμα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σήκω, σήκω, σήκω. Βαπτίζεται ο Δούλος του Θεού Λέανδρος το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Να πάρει όνα πέτρισανε του Αγίου και Παντοδυνάμου και Προσκυνητού σου Πνεύματος και την μετάληψη του Αγίου Σώματος και του Τιμίου Αίματος του Χριστού σου. Βεβαίως εν τη ορθοδόξω πίστη.